παρατηρήσαμε ότι ενώ έχετε μια πάρα πολύ ενεργή παρουσία σε όλο το χώρο, έχετε επιλέξει κατά κάποιο τρόπο να βγάζετε κυρίως single παρά ολοκληρωμένη δισκογραφία. Αυτό εδώ πέρα ήθελα να ρωτιόμουν αν αυτό είναι μια απόφαση λόγω του πόσο έχει αλλάξει η μουσική βιομηχανία και ότι βασίζεται πολύ στα socials πλέον, ή αν ουσιαστικά έχει κάτι άλλο από πίσω ως λογική. Άλεξ, θες να... Ήτανε και αυτό κάτι που προέκυψε, το συζητήσαμε βασικά, προφανώς το κάναμε εν γνώση μας επίτηδες, έτσι, είναι κανονισμένο αυτό. Σίγουρα παίζει ρόλο το ότι έχει αλλάξει η μουσική βιομηχανία, το ότι πλέον ο δίσκος σαν δίσκος δεν είναι όπως ήταν παλιά, δεν αγοράζει ο κόσμος δίσκους στα live shows, προτιμάει να αγοράσει merch. Okay, είναι γνωστό αυτό, γιατί η μουσική είναι πλέον σε πολλές πλατφόρμες, είναι πολύ εύκολη πρόσβαση, μπορείς να έχεις άπειρη δισκογραφία με ένα πάτημα ενός κλικ, ας πούμε, οπότε έχει αλλάξει όλο αυτό. Δεν το κάναμε παρόλα αυτά για αυτό τόσο, όσο για το momentum του χτισήματος. Δηλαδή, είμαστε φρέσκια μπάντα, όχι όσα χρόνια είμαστε, εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι γράφουμε φρέσκια μουσική, θέλουμε να πιστεύουμε ότι γράφουμε φρέσκια μουσική. Οπότε για μας το σκεπτικό να βγάζουμε ανά 3 μήνες, 4 μήνες, να κάνουμε upload ένα κομμάτι και να είναι banger και να το φτιάχνουμε να είναι banger, είναι πολύ καλύτερο από το να συγκεντρώνεις κομμάτια και να λες: OK, είμαι τώρα έτοιμος, θα μπορώ να κάνω ένα full length 10-12 κομμάτια και καλοτάξιδο. Τα λέμε σε 2 χρόνια. Ναι, θα το κάνουμε, θέλουμε, είναι στα σκαριά να κάνουμε ένα δίσκο, γιατί έχουμε πάρα πολλά χρόνια να βγάλουμε full length. Χρειάζεται. Απλά πιστεύω ότι αυτή η προσέγγιση που κάνουμε αυτή τη στιγμή μας έχει βοηθήσει πολύ περισσότερο. Και στο hype που παίρνουμε και στο feedback από τον κόσμο. Έχουμε δει να χτίζονται και χιτάκια, να τα ξέρει ο κόσμος στα live, να τα τραγουδάει. Γιατί έτσι το περιμένει, βγαίνει, σκάει, είναι όλη η φασαρία από πίσω με τα social. Οπότε λειτουργεί στο fan base πιο καλά. Θα πω. Στις νέες μπάντες που βγαίνουν τώρα, θα το προτείνατε ως μέθοδο? Ξεκάθαρα. Ναι. Για ποιον φυσικά. Υπάρχει και ένα άλλο καλό. Γράφοντας ένα κομμάτι και δουλεύοντας ένα κομμάτι, πολλές φορές ανακαλύπτεις και πού θέλεις να πας με τη μουσική σου. Δηλαδή, πιστεύω ότι αν αυτά τα 4 κομμάτια, τα single που κυκλοφορήσαμε, ήταν στο δίσκο, πιθανότατα να μην ακούγονταν έτσι. Τώρα, κάθε 2 μήνες μπορεί να ανακαλύψεις κάτι καινούριο. Μπορεί δηλαδή τα άλματα που κάνεις από κομμάτι σε κομμάτι να είναι πάρα πολύ μεγάλα. Ενώ σε ένα full length θες να δώσεις την ομοιογένεια, μπορεί να μην έβγαινε έτσι. Και μας έδωσε και την ευκαιρία να γνωρίσουμε και να μάθουμε τι θέλουμε να παίξουμε, πού θέλουμε να πάμε με τα επόμενα κομμάτια.